Μεγαλώνω σε μία εργατούπολη, στην Δραπετσόνα συγκεκριμένα, όπου οι άνθρωποι εκεί πάλευαν για το μεροκάματο, έχοντας όμως μία πολύ σφιχτή αλληλεγγύη μεταξύ τους. Οι εικόνες και οι καταβολές μου προέρχονταν λοιπόν από μια φτωχή οικογένεια, η οποία όμως μας είχε διδάξει ότι ο πλούτος δεν έχει να κάνει σχέση τόσο με την τσέπη, όσο με το τι ο καθένας μας μπορεί να προσφέρει γύρω του. Έτσι, ξαφνικά, μεγαλώνοντας με όλα αυτά τα βιώματα, ακούω για πρώτη φορά τις περιοχές Ακαδημία Πλάτωνος και Κολωνός, όταν με διορίζουν ιερέα στη συγκεκριμένη περιοχή. Κατά κάποιον τρόπο, πέφτω ως αλεξιπτωτιστής σε μια περιοχή την οποία ούτε τη γνώριζα, ούτε και ήξερα τι σημαίνει αυτό. Με συνόδευαν όμως τα λόγια ενός καθηγητή μου που με είχε συμβουλεύσει λέγοντάς μου ότι αυτός που θα αποφασίσει να γίνει ιερέας πάβει να ζει για τον εαυτό του και ζει για τους άλλους. Ερχόμενος λοιπόν την πρώτη ημέρα στο ναό, προσπάθησα με όλη την αγωνία και τους φόβους μου, το πώς θα πάνε τα πράγματα, να αντιληφθώ τι συμβαίνει γύρω μου. Μπαίνοντας λοιπόν μέσα, άρχιζα να ανεβαίνω τα σκαλιά, δρασκελίζοντας ανάμεσα σε ανθρώπους που βρίσκονταν σε ακραία κατάσταση, άνθρωποι οι οποίοι ήταν μέσα στο πρόβλημα των ουσιών, παιδιά τα οποία πρωινές ώρες που λειτουργούσαν τα σχολεία βρίσκονταν έξω και ασχολούνταν με οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό που πρέπει, και όλο αυτό σαν πρώτη εικόνα μου δίνει ένα έναυσμα ότι ξέρεις κάτι, εγώ δεν μπορώ να περιοριστώ σε αυτή τη στενή έννοια ότι ο ιερέας θα πρέπει να μείνει μέσα στο συγκεκριμένο χώρο και να κλείσει τα μάτια στην γύρω πραγματικότητα. Και λέω, τουλάχιστον για αυτούς τους ανθρώπους που εγώ βλέπω μπροστά μου. Και αποφάσισα λοιπόν να ανοιχθώ προς τα έξω. Κάνω το βήμα προς την πλατεία. Όχι για να τους πω ότι αυτοί δεν είναι καλοί και εγώ είμαι καλύτερος. Και όταν λέω στην πλατεία, εννοώ στα παιδιά της πλατείας, τα οποία ήδη είχαν αναπτύξει παραβατική συμπεριφορά. Παιδιά από 12 έως 18 χρονών, Ελληνόπουλα, που δεν είχαν τελειώσει το δημοτικό. Παιδιά που πίστευαν ως αξίες το να τη φέρουν, όπως λέμε, κοινά στον άλλον και να τον κοροϊδέψουν. Παιδιά που θεωρούσαν ότι δεν είναι αδικία να αρπάξω από αυτόν που έχει περισσότερα. Τη στιγμή που βίωναν την αδικία και την περιθωριοποίηση, τη στιγμή που κανένας δεν νοιάζονταν για αυτούς. Έτσι λοιπόν ανοίγομαι προς τα έξω και πηγαίνω συγκεκριμένα στο γήπεδο μπάσκετ που βρισκόταν μπροστά στην πλατεία. Έτυχε να γνωρίζω καλά μπάσκετ. Το χρησιμοποίησα με την έννοια ότι ήταν ένας τρόπος να δω και το τι συμβαίνει γύρω μου. Και μόνο η παρουσία μου, ο παπάς, ας πούμε, το Ράσο, είναι κάτι που αποθεί και είναι το ταμπού, το ιερό, το απόμακρο, που τέλος πάντων δημιουργεί όχι και τόσο θετικά αισθήματα. Οπότε αυτό ήταν μια δύσκολη κίνηση. Παρ' όλα αυτά όμως προσπάθησα και έδειξα την αλήθεια μου. Δεν προσποιήθηκα ότι ξέρω μπάσκετ, ήξερα μπάσκετ. Και αυτό το κατάλαβαν ακριβώς με την έννοια ότι σε κάποια στιγμή έπαθαν σοκ. Πίστευαν ότι ο παπάς μου είχε συγκεκριμένα άλλα πράγματα,
εκτός από το να βρίσκεται μέσα στη ζωή. Και έτσι σιγά σιγά αρχίζει να σπάει ο πάγος και να μου ανοίγουν την καρδιά τους. Πιστεύω ότι τα λόγια και ότι να βγει κάποιος και να πει, ξέρετε ότι ο Χριστός σώζει, σε παιδιά τα οποία προέρχονται από κατακερματισμένες οικογένειες που έχουν υποστεί 1002 βάσανα, αυτό μπορεί να μην λέει κάτι. Αυτό όμως που τους λέει πολλά είναι ότι βγαίνεις και νοιάζεσαι για αυτούς. Άρχισα λοιπόν να συναναστρέφομαι με όλο αυτόν τον κόσμο που βρίσκονταν μπροστά στην πλατεία εκεί της Εκκλησίας. Και κυρίως με τα παιδιά, και να βλέπω να μου μιλούν και να μου λένε ιστορίες και να αισθάνονται περήφανοι, ξέρω εγώ, για τον πατέρα τους που βρίσκεται στη φυλακή και που κατάφερε να προξενήσει το ένα ή το άλλο και για διάφορα άλλα πράγματα. Κατάλαβα λοιπόν ότι αυτά τα παιδιά είχαν πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση και δεν είχαν λάβει καθόλου αγάπη. Με αποτέλεσμα να γίνουν ο φόβος και ο τρόμος σε αυτή την περιοχή. Μου είπε κάποτε ένα παιδί που ήδη ήταν μέσα στο πρόβλημα με τις ουσίες. Μου λέει, καλά, μου λέει, πώς μπορείς να πιστεύεις ακόμα ότι εγώ μπορώ να τα καταφέρω? Και ξεσπάει σε κλάματα. Ξέρετε, αυτό για μένα ήταν πολύ σπουδαίο. Αυτά τα παιδιά ήθελαν να κάνουν κάτι καλύτερο για τη ζωή τους, γιατί εγώ πίστευα σε αυτούς και τους το έλεγα και ήξερα ποιοι είναι. Και αυτό ήταν που τους συγκινούσε. Και σιγά σιγά άρχισα να προτείνω και άλλα πράγματα, ελεύθερα. Το να προσπαθούμε να κάνουμε τους άλλους με το ζόρι καλύτερους, ίσως να είναι και ένας τρόπος εγωιστικής προβολής. Το θέμα είναι να αφήσουμε τον άλλο να καταλάβει τα πράγματα, όπως είπα προηγουμένως και με το παράδειγμα. Και μυστικά εμείς να δώσουμε σε αυτόν που έχει ανάγκη την γαλήνη. Έτσι λοιπόν, αυτή η ομάδα των παιδιών που δημιουργείται πρέπει κάπου να βρει ένα καταφύγιο. Νοικιάζουμε λοιπόν ένα πρώην καφενείο στην περιοχή της Ακαδημίας του Πλάτωνα, το οποίο γίνεται το ορμητήριο για όλα αυτά τα παιδιά που βρίσκονταν στην πλατεία, που είχαν εγκαταλείψει το σχολείο, όλα Ελληνόπουλα τότε, και τα οποία δεν είχαν κάποια επαγγελματική, δεν είχαν μέλλον στην ουσία, αλλά ασχολούνταν ήδη με διάφορα άλλα δύσκολα πράγματα. Τέλος πάντων, αυτό μέσα σε ένα βάθος χρόνου λειτουργήσε πάρα πολύ θετικά στις ψυχές των παιδιών και ξαφνικά βρέθηκε πολύ κόσμος αγκιστρωμένος από πάνω μου να περιμένει. Δεν του έδωσα, δεν είχα χρήματα, δεν είχα υλικά εφόδια, δεν υπήρχε ένα σχέδιο στο μυαλό μου, τίποτα δεν υπήρχε. Παρ' όλα αυτά, όμως, γίνεται αυτή η κίνηση. Σαν να ακολουθούσα τα βήματα ενός σχεδίου που ήδη προϋπήρχε πριν έρθω εγώ, γιατί το πρόβλημα ήταν πολύ γνωστό. Δεκάδες οι κατακερματισμένες οικογένειες, τα παραμελημένα και εγκαταλελειμμένα παιδιά μπορεί να είχαν τον ένα γονιό, αλλά αυτός δυστυχώς ήταν βυθισμένος στα δικά του προβλήματα, με αποτέλεσμα το παιδί να ό,τι μαθαίνει και ό,τι μεγαλώνει να το μαθαίνει από την πλατεία και από το δρόμο. Θεώρησα ότι εγώ δεν έπρεπε να γίνω ένα μέρος αυτού του προβλήματος και να γυρίσω το κεφάλι μου από την άλλη και να δω ότι δεν υπάρχει. Πιστεύω ότι αμαρτία και κακό δεν είναι κάποιος μόνο να μην πράττει το κακό, αλλά και ενώ μπορεί κάτι να κάνει, να μην το κάνει. Και έτσι δημιουργείται αυτή η αιστεία. Από εκεί και πέρα, μία άλλη πολύ μεγάλη πρόκληση έρχεται και δημιουργείται σε αυτή την περιοχή. Ο πόλεμος στον Περσικό κόλπο δημιουργεί ένα τεράστιο κύμα προσφύγων και μεταναστών. Προσφύγων κυρίως. Όπου κατέκλυσαν την περιοχή μας και κυρίως τα εγκαταλελειμμένα, ερειπωμένα σπίτια, τα μισογκρεμισμένα, στα οποία οι άνθρωποι αυτοί βρήκαν καταφύγιο. Έβγαιναν σαν τα ποντίκια
τη νύχτα, χωρίς φως, χωρίς νερό, χωρίς τα απαραίτητα. Και προσπαθούσαν να επιβιώσουν ανάμεσα σε όλους εμάς που τους βλέπαμε με ένα μάτι ξενοφοβικό. Παρ' όλα αυτά όμως, παίρνω την απόφαση να ανοίξω την πόρτα και να δεχθούμε τους πάντες. Και αυτή η απόφαση ήρθε από μόνη της με την έννοια ότι ανοίγει κάποτε την πόρτα αυτού του καφενείου που σας λέω και μπαίνουν μέσα δύο παιδιά από το Ιράκ, προσφυγάκια, τα οποία ήταν τσιμπημένα από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε μέσα σε αυτά τα υπομένα σπίτια και χωρίς να πούν τίποτα, χωρίς να χαιρετήσουν, χωρίς να δεν γνώριζαν τη γλώσσα, κάθισαν αμέσως κάτω στο τραπέζι και άρχισαν να τρώνε. Αυτή τη στιγμή 1.500 άτομα από αυτό το έναυσμα βρίσκουν σε εμάς όχι απλά ένα πιάτο φαγητό και ένα ρούχο, την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, βρίσκουν κυρίως σεβασμό και αξιοπρέπεια, η οποία αυτή η αξιοπρέπεια, ξέρετε, λέω μερικές φορές πόσο κοστίζει. Σκέφτομαι πολλές φορές το να πάει ένα παιδί στο σχολείο, το να βγει από αυτή την κατάντια, κοστίζει από 150-200 ευρώ, ξέρω εγώ, λίγο νιάξιμο από τον καθένα μας. Υπάρχουν πάνω από 500 εθελοντές. Σκέφτομαι γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι άφησαν τα σπίτια τους και βρίσκονται γύρω σε εμάς. Απλά πιστεύω ότι η αγάπη είναι μεταδοτική. Κάποιος πρέπει να ξεκινήσει αυτό το πράγμα και από εκεί και πέρα μετά όλα τα υπόλοιπα οδηγούνται από μόνα τους. Πολλοί λένε σήμερα, πάρα πολλοί, πιστεύουμε ότι σήμερα θαύματα δεν γίνονται. Προσωπικά, εγώ ζω μέσα σε ένα θαύμα τέτοιο. Και το τίμημα για να ζήσει κάποιος αυτή την αλλαγή στη ζωή του, αλλά και στη γειτονιά του και στους γύρω του, είναι να μπορέσει να σηκωθεί από τη θέση του και να πιστέψει σε αυτό που πραγματικά έχει στο μυαλό του. Και εγώ το πίστεψα με όλη μου την καρδιά. Πίστεψα για αυτά τα παιδιά, πίστεψα ότι δεν είναι δυνατόν η αδικία ποτέ να είναι ευλογημένη. Και πάλεψα και αγωνίστηκα με όλες μου τις δυνάμεις να δώσω αυτό το μικρό παράδειγμα, το οποίο μίλησε από μόνο του στις καρδιές όλων αυτών των ανθρώπων και όλου αυτού του κόσμου, δημιουργώντας αυτό που είδατε προηγουμένως, μια πολύ μεγάλη κοινότητα αυτή τη στιγμή ανθρώπων, γύρω στα 2.000 άτομα, τα οποία ζουν και υποστηρίζονται από την Κιβωτό, όχι σαν δεκανίκια, αλλά σαν ένας τόπος ο οποίος δίνει όθηση στα παιδιά να σπουδάσουν, να έχουν ένα μέλλον, να πατούν στα ίδια τους τα πόδια. Ευχαριστώ. Σε δρόμους μυστικούς, σε δύσκολους καιρούς, άστρα που πέσαμε στη γη, χωρίς ελπίδα στην ψυχή, δίχως τη φλόγα του ονείρου να μας καίει. Στα χείλη μόνο προσευχή και στην καρδιά μας μια ευχή, φύλακας άγγελος για μας, πως είναι αλήθεια να αγαπάς, να ψιθυρίζει και για αγάπη να μας λέει, να ψιθυρίζει και για αγάπη να μας λέει. Ένα φιλί και μια αγκαλιά, χέρια που απλώθηκαν ζεστά, το καταφύγιο της ζωής, το μονοπάτι έγινε το σκοτάδι φως, γέφυρα στο όνειρο Θεός, και του πατέρα η στοργή χρυσό παλάτι. Κι άνοιξε ξάφνο ουρανός και τότε φάνηκε σαν ήλιος λαμπερός η Κιβωτό.